Σε αυτό το σπίτι παλιά έμενε ένα κοριτσάκι με την οικογένειά του. Και συνέχεια έρχεται και με ενοχλεί. Μου λέει συνέχεια να παίξουμε. Εγώ δεν θέλω όμως. Εσύ πού τα ξέρεις αυτά? Μου τα λέει. Μου τα λέει. Το κοριτσάκι. Ναι. Να σου πω κάτι, μην του μιλάς. Εγώ δεν θα του μίλαγα. Δεν σου έχει πει η μαμά? Έρχεται συνέχεια. Κάνει ότι δεν υπάρχει. Μην του μιλάς. Υπάρχει όμως. Άμα έρχεται, κλείνει τα μάτια σου. Να μην το βλέπεις. Δεν γίνεται και πάλι θα το βλέπω. Θα το βλέπεις και πάλι. Ναι. Δώσε τηλεόραση τώρα, δώσε τηλεόραση. Τώρα τι να σου πω. Εγώ δεν έβλεπα κοριτσάκι. Φύγε! Φύγε από το σπίτι μου! Μήπως να κλείσουμε την τηλεόραση? Έλα βάθ μου, πες μου, τι θέλεις? Θες να κλείσουμε την τηλεόραση? Δεν ξέρω τι να σε κάνω τώρα. Τώρα δεν ξέρω πώς κλείνει και αυτή. Έκλεισε. Ωραία, έλα να παίξουμε ένα παιχνίδι να ξεχαστείς. Δώσ' μου τα χέρια σου. Τώρα τα φώτα τι έπαθαν? Αυτή είναι. Είναι εδώ. Εδώ είναι. Ναι. Εδώ είναι. Ναι. Ωραία, θα περάσουμε. Τι θες να κάνουμε? Φύγε! Δεν σε θέλω εδώ! Αναστασία. Ναι. Τώρα αυτό συμβαίνει συχνά, ας πούμε. Ναι. Τώρα, μαρκαδόρους τώρα, μαρκαδόρους τώρα. Τώρα. Τι ήταν αυτό? Δεν ξέρω. Παναγία μου! Αναστασία, θες να πεις το κοριτσάκι να φύγει? Φύγε από εδώ! Δεν σε θέλω! Σ' ακούει? Σ' ακούει? Δεν φοβάσαι εσύ? Φοβάμαι. Κάτσε μαζί μου. Κάτσε μαζί Ναι, μου. εγώ είμαι εδώ να σε προσέχω, να σε προσέξω τώρα. Ναι. Αυτό που ακούγεται τι είναι? Δεν ξέρω. Τι, το πατερμόν το ξέρεις, το πατερμόν? Ναι. Ωραία, πάμε. Πατερμόνο εν της ουρανής, αγιαστείτε το όνομά σου. Ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθείτε το θέλημά σου. Παναγία μου, Χριστέ μου, τι δεν θα κάνω. Φύγε! Φύγε, καλά λες εσύ φύγε. Δεν φεύγει που της μιλάς τώρα? Θα φύγει. Ωραία. Δεν θέλω! Σοφία, περίμενε, σοφάκι.